Τα βιβλία, ρε. Τι θα πει προπάτορες θεοί? Αν και μάλλον υπάρχει κάποια συγκεκριμένη ετυμολογία. Εν τούτοις αυτές οι δύο λέξεις μπορούν να σημαίνουν πολλά και διαφορετικά πράγματα. Στην περίπτωση των πρώτων θεοτήτων που συναντά κανείς στην ιαπωνική μυθολογία, μέσω των δύο χρονικών Κοτζίκι και Νιχόν Σόκι. Γιάννη μου, τι γίνεται? Δεν γίνεται, όλα καλά. Καλά, φίλε, εσύ. Καλά. Ήρθες λίγο πιο γλυόρα όμως που την ώρα που Ήρθα και λέω συμφωνήσαμε. να διαβάσω λίγο. Βιβλία ωραία έχεις εδώ πέρα, βλέπω. Δεν πού βρες. Ο Τζαπανέσκα. Γιατί καλαμαρίζουμε όμως? Αφού ξέρεις με ρε φίλε, στη σελίδα μου καλαμαρίζω. Είναι η φάση τέτοια, ας πούμε. Έχω πολλούς καλαμαράες, να τους κάνω να νιώσουν σαν τους τούτους, τι να κάνουμε. Φυλακίες, μάλλον. Τέλος πάντων, ευχαριστούμε όμως. Νομίζω φέραμε το για ένα επεισόδιο και τελικά να μας κάνει τη δουλειά. Μπορείς να πιάσεις τα πραγματάκια σου και να πάει στο καλά. Θα σε χρειαστούμε για σήμερα, είναι αλήθεια. Γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε κιόλας, είναι αλήθεια, άρα σε ευχαριστώ. Να μην μείνω λίγο. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Μπορείς να απέχεις. Λοιπόν, κατσαριστρούθηκια μου. Γεια σας. Η αλήθεια είναι ότι υποσχεθήκαμε έναν δεύτερον μέρος με τον Ανδρέα για να κάνουμε τις εφευρέσεις για την Ιαπωνία, αλλά δυστυχώς να το κάνω μόνος μου, ευτυχώς δηλαδή, γιατί κάποια αρρώσκια είναι ο Ανδρέα. Ευχαριστούμε, Ανδρέα μου. Καλησπέρα, τι κάνεις? Ευχαριστούμε. Είμαι καλά. Εσύ πώς είσαι? Τώρα που έχει μάθει και ο κόσμος. Να τα πούμε ίσως κάποια άλλη στιγμή, γιατί αρρώστησες νομίζω. Χρειάζεται. Όχι, εγώ ακούσα ότι είσαι άρρωστος και επειδή έχω ταξίδι αύριο, νομίζω καλύτερα ευχαριστούμε να απέχεις. Να δεν τα πούμε λίγο. Νομίζω θα είναι καλύτερο για όλους όχι, γιατί αύριο μπορεί να μην έχω τα κλειστικά του στούντιο, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Είναι τρομερό θέμα, είναι η αλήθεια, αλλά θα πάει πίσω σε εκείνον που το έφερε. Λοιπόν, νεράκι, λίγο θάλασσα. Cheers, dude. Σπίρις λίγο. Λιντζούα. Λίνορ. Top. Ανδρίκο μου, δεύτερον επεισοδιάκι που θα μιλήσουμε για εφευρέσεις, αλλά πες μου για τη βιβλιάρα τούτη που έτσι είχαμε και στην εισαγωγή. Τι είναι αυτό το δημιούργημα? Μια μαθηκιά προς τον άνθρωπο που την ιαπωνική σκοπιά, θα έλεγα. Μάλιστα. Δηλαδή ένα βιβλίο στο οποίο θα μπορούσε να γράψει κάποιος και το θέμα του Νάνο Μεσαίωνας, αλλά το επίκεντρο είναι να ήταν ο άνθρωπος, γιατί είναι ο άνθρωπος που δημιουργεί τα πάντα. Σωστό. Ουμανιστική η διάθεση βλέπω. Ναι, όταν μιλάς για ένα βιβλίο στο οποίο παρελάβουν θεοί, τέρατα, υπερφυσικά στοιχεία κτλ. Τα οποία μάλλον είναι ο άνθρωπος που δημιούργησε. Και βλέπεις και τα τερτύπια του κάθε ανθρώπου. Είναι ένα βιβλίο για τον άνθρωπο. Απλά επειδή εμένα με ενδιαφέρει πολλά ο Ιαπωνικός πολιτισμός, η ζωή στην Ιαπωνία, τα ταξίδια, έβαλα τούτα όλα τα θέματα μέσα με χιουμοριστικό τρόπο για να γίνει και αρκετά πιο εύπεπτο το βιβλίο. Σωστό, να μπορέσει να απορροφήσει. Πότε έτσι εκυκλοφόρησε? Το βιβλίο κυκλοφόρησε πριν από 2-3 μήνες. Τέλεια. Άρα είμαστε στη διαδικασία παρουσιάσεων και τρεξιμάτων γενικότερα. Μάλιστα, έτσι, να γίνουν παρουσιάσεις και στην Ελλάδα και στην Κύπρο τους επόμενους 2 μήνες. Και αναμένουμε πληροφορίες, την οποία εννοείται Japanesk είναι εμπνευσμένο και από το προσωνύμιο σου που είπαμε και από το πρώτο επεισόδιο. Ήταν ένας τρόπος να είμαι σίγουρος ότι ακόμα αν κάποιος δεν ασχολείται πολλά με την Ιαπωνία, αν έβλεπε το βιβλίο ήταν να ξέρει ποιος το έγραψε. Σωστά. Δηλαδή δεν έγινε για να ευλογήσω τα φτωχά μου γένια, έγινε για να είναι πιο εύκολο να ξεχωρίσει κάποιος ποιο είναι. Τώρα πεις τον τρόπο που τα μεγάλωσες, γιατί δεν έχω και εγώ κάτι που τα τρίμαρα να σου πω ρε φίλε, γιατί η αλήθεια είναι ότι ενώ πως τα κύματα του πίνακα του τέλειου του Ιαπωνέζου. Μπράβο, τέλεια, και πρέπει να τα κατευνάσεις κάπως. Λοιπόν, καλορίζικο εν τω μεταξύ. Ευχαριστώ πάρα πολλά γιατί μου το προσέφερε κιόλας και εννοείται θα το μετροφιλήσω. Και στην ουσία είδα και ένα βίντεο τελευταία με έναν σύφου δάσκαλο που λένε ότι αν είσαι μες στο δρόμο και κάμουν σουντού, έδειχνε κάποιες τεχνικές για να μπορέσεις να αποκρούσεις κίνηση με το βιβλίο κάτω από το σαγόνι. Άρα τούτον εν τέλεια για τέτοιες κρίσεις. Ναι, μια χαρά. Υπέροχο. Λοιπόν, κατσαριστρούθηκια μου. Γεια σας. Ξεκινούμε official έτσι το επεισοδιάκι. Σήμερα θα συνεχίσουμε που το αφήκαμε στο προηγούμενο. Έχουμε ήδη αναφέρει στο προηγούμενο επεισόδιο με τον Ανδρέα καμιά δεκαρκάν εφευρέσεις παύλα συσκευές που έχουν προέλευση στην Ιαπωνία. Μπορείτε να ανατρέξετε στο επεισόδιο να το δείτε το προηγούμενο Part 1.
Και σήμερα θα ολοκληρώσουμε τη χρυσή λίστα, έτσι να πούμε, να ξεκινήσουμε έτσι ευθύς αμέσως με το πρώτο. Vending machines, αλλιώς αυτομάτοι πολιτές. Πόσον τέλος πάντων σημαντικό ήταν για σένα τούτη η ανακάλυψη που πήγες στην Ιαπωνία για πρώτη φορά, θυμάσαι? Θυμούμαι ότι μου κάνει πολύ εντύπωση. Θα σου μιλήσω τόσο για το πώς το ανακάλυψα και κάτω, να σου πω κάτι που συνέβηκε αμέσως μετά την επιστροφή στην Κύπρο. Θυμούμε να φτάνουμε και να είμαστε ακόμα ένα-δυο άτομα από την Κύπρο, περνούμε τον έλεγχο των διαβατηρίων και ήταν να πάμε να πιάμε τις βαλίτσες μας. Και λέω, περιμένετε με 2 λεπτά να πάω στον αυτόματο πολιτή να πιω νερό. Ναι. Και μείναν και θωρούσαμε. Ποιο αυτόματο πολιτή, λέω, στο αεροδρόμιο της Λάρνακας. Που ένιξε προφανώς. Απλά ήρθα με ταχύτητες Ιαπωνίας, με σκέψη Ιαπωνίας και λέω να πάω στον αυτόματο πολιτή. Μπορείτε να καταλάβετε πόσο σημαντικό και εύκολο πράγμα είναι και πόσο εύκολη κάνει και τη ζωή μας. Εδίψασες, βρίσκεις το μέσα στον δρόμο, πιάνεις νερό. Επίνασες, έχεις σνακ. Ναι, σωστό. Η αλήθεια είναι ότι φαντάζομαι τώρα να τελειώνεις, πριν να μπούμε στα ωραία διαδικαστικές λεπτομέρειες, φαντάζομαι να τελειώνεις τώρα με τα μεσονύχτιες διασκεδάσεις, κρεπάλες και πώς έχουμε εμείς, πώς είχαμε Λευκοσία το Yellow, εκείνον είναι ένας μήκης της από Ανατολής. Θα μπορούσε να ήταν κάπως έτσι, αλλά χωρίς διαδραστικότητα. Βάλεις και credit card που λέω, σωστά. Ναι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και άλλες κάρτες που έχουν και κάτω, ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι η εκκλησία πλέον έχει POS, άρα φαντάζομαι ότι it's okay. Λοιπόν, εφευρέτης τώρα. Δεν υπάρχει ένας εφευρέτης ή τέλος πάντων δεν είμαι εγώ συγκεκριμένος που τέλος πάντων εκαρπόθηκε το όφελος της ανακάλυψης. Στη πρώτη αντίδραση τώρα. Ποιος θέλει μηχανή αντί για άνθρωπο? Τούτη ήταν σαν πρώτη αντίδραση. Οι κοινωνικές μελέτες δείχνουν ότι οι αυτόματοι πολιτές θεωρήθηκαν απρόσωποι και ψυχροί. Μίκης. Οι vending machine θεωρήθηκαν απάνθρωπες. Καλά, εντάξει, λίγο σκληρό τούτο. Είναι λόγια τα οποία περιέλεξα τέλος πάντων, είναι δικές μου εκφράσεις, γιατί απάνθρωπον λίγο σκληρό να πεις. Καταγράφουν ότι μετά από σεισμούς υπήρχαν περιπτώσεις όπου παρήχαν το μοναδικό διαθέσιμο νερό και τρόφιμα. Η απουσία του ανθρώπου έγινε πλεονέκτημα σε αυτή την περίπτωση, να τα λέμε. Άρα, ποιον ήταν το πιο περίεργο πράγμα που βρες σε vending machine στην Ιαπωνία? Περίεργο δεν μπορώ να πω ότι ήβρα. Μπορώ να πω στην Κίνα που βίντεο που είδα, που νομίζω συνηθίζεται ακόμα, να βρίσκεις ζωντανό καβούρι μέσα στη συσκευασία. Φκένει το κουτούι, παίρνει στο σπίτι σου, μαϊρεύκεις το, τρώεις το. Και έχεις το pet. Ναι, υπό προϋποθέσεις, ναι. Στην Ιαπωνία δεν μπορώ να πω ότι είδα κάτι τόσο περίεργο. Δηλαδή έτυχε να δω σοκολάτες, σάντουιτς, chips, αναψυχτικά, καφέδες. Αλλά όπως και να έχει, εν το αν θα βάλει κάποιος κάτι περίεργο μέσα, εν το ότι είναι τόσο εύκολο περπατώντας κάπου που δεν έχει περίπτερον η mini market, που εντάξει, έχει πολλά, να μπορείς να σταματήσεις να πιέσεις κάτι να πιείς να φάεις. Ναι, η αλήθεια είναι ότι φαντάζομαι στις πρώτες φάσεις, αν είσαι κάποια χώρα η οποία δεν έχει τον που έχουμε εμείς το 24/7 περίπτερο, λειτουργεί ας πούμε σαν self-service επί 24 ώρου βάσεως, άρα είναι ένα relieving point. Εγώ να το πάρω διαφορετικά, που έχουν και πολλά mini market, τα κόμπινι, και πολλά κιόλας τα κόμπινι, είναι τούτο. Μια χώρα Ιαπωνία στην οποία οι ταχύτητες των ανθρώπων είναι τρελές πραγματικά. Χωρίς τώρα να σημαίνει ότι ισχύουν και που ακούνται ότι δουλεύουν 18 ώρες τη μέρα, δεν δουλεύουν 18 ώρες τη μέρα. Πλέον δουλεύουν κανονικά 8 ώρων, 9 ώρων, αλλά οι ταχύτητες τους είναι πιο γλύωρες. Και έστω αν υπάρχει mini market, μπορεί το mini market να είναι στα 500 μέτρα, και ο αυτόματος πολιτής να στα 200. Να πάω στον αυτόματο πολιτή να θέλω απλά να πιω νερό. Ναι, ας πούμε, ναι, και κάτι συγκεκριμένο. Ακριβώς, άρα είναι το θέμα της ταχύτητας με την οποία σε εξυπηρετεί. Πολύ σημαντικό. Σωστό. Βασικό και η απόσταση. Σίγουρα. Είναι βασικό. Ο χρόνος είναι το πάνω. Πάμε στο δεύτερο τώρα που έχει να κάνει με ένα πιο παιχνιδιάρικο και είναι το emoji. Φίλε. Emoji, φαντάζομαι χρησιμοποιείς το καθημερινά. Ναι. Έχω σου ερώτηση. Σε κάποιον που να προσεγγίσεις για πρώτη φορά, να είσαι λίγο σκεπτικός ή διστακτικός, αν θα στείλεις emoji στα πρώτα μηνύματα τέλος πάντων, ή να είσαι πιο χύμα και έτσι ωραία να πάει αυθόρμητα να... Χύμα, αυθόρμητος και emoji πάνε μαζί, δηλαδή στάνταρ. Σωστά. Ισχύει ότι σπάζει και τον πάγο?
Θεωρώ πως ναι και δημιουργεί, βασικά αφήνει να δημιουργηθούν παρεξηγήσεις. Έτυχε μου πάρα πολλές φορές σε email επαγγελματικά, είτε που μέναν, είτε που πελάτες μου προς εμέναν, να διακρίνω έναν τόνο περίεργο, όχι εχθρικό, αλλά λίγο αρνητικό. Με τα emoji, εντάξει, θα είμαστε σίγουροι ότι επικοινωνούμε μια χαρά χωρίς να υπάρχει κίνδυνος να παρεκτραπεί η συζήτηση. Βασικότατο του μου λες, γιατί στην ουσία λειτουργεί σαν συναίσθημα χωρίς λέξεις. Ναι. Μπορεί, ας πούμε, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι επειδή ο γραπτός ο λόγος σε σχέση με εκείνο που πιάνεις που έναν τηλέφωνο, που μια οπτική επαφή επίσης, λείπει το πώς το λαλείς, ο τρόπος. Ναι. Άρα, έναν emoji μπορεί να προσθέσει, τέλος πάντων, ή να αφαιρέσει. Ναι, να σου πω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν πιο διαφορετικοί, βασικά πολλοί τρόποι, αλλά να σου πω δυο. Για να πεις μια συγκεκριμένη ατάκα, εντάξει, που τα δυο σημαίνουν πολλά διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι να με νευριάσεις και να σου πω άντε στο διάολο ή άι στο διάολο, και το άλλο είναι να μου πεις κάτι που μου κάνει τόσο μεγάλη, πώς το λες, έκπληξη, να σου πω ας στο διάολο. Προφανώς σε βρίζω. Μάλιστα. Οπότε το emoji γεφυρώνει εκείνον που βλέπεις με εκείνον που δεν βλέπεις για να μπορεί να σου παρέχει ένα context. Και είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτόν τον λόγο ονομάζεται emoji, είναι η εικόνα και emoji είναι ο χαρακτήρας. Άρα βλέπεις το χαρακτήρα. Να πούμε έτσι λίγες λεπτομέρειες ότι ο δημιουργός είναι ο κύριος και ο εφευρέτης Shigetaka Kurita, που έγινε το 1999. Που συζητούμε. Κάπου για με το υπολογίζαν, ναι. Θα παίξουμε και σήμερα το παιχνίδι των ημερομηνιών, αν υπάρχει. Σύμφωνα με αρχαία της NTT και μελέτες ψηφιακής επικοινωνίας, NTT είναι η Nippon Telegraph and Telephone Corporation, τα emoji σχεδιάστηκαν για περιορισμένα ιαπωνικά κινητά. Όταν εμφανίστηκαν διεθνώς, θεωρήθηκαν παιδικά και πρόχειρα. Όπως στο προηγούμενο επεισόδιο συζητούσαμε για το PlayStation, ότι θεωρήθηκε παιδικό, όχι πρόχειρο. Κανείς δεν πίστευε ότι μικρά εικονίδια θα αντικαταστήσουν λέξεις. Σήμερα καταγράφονται ως βασικό εργαλείο αποφυγής παρεξηγήσεων που λαλούσαμε, σε επαγγελματική αλλά κυρίως σε κοινωνική επικοινωνία και αντικαθιστούν συναισθήματα. Και να σου πω κάτι, επειδή χρησιμοποιώ τα πολλά συχνά. Λοιπόν, αν θα θέλεις να βάλεις τη λέξη βουνό σε emoji, εντάξει, στα παραπάνω κινητά είναι το Fuji. Ναι. Είναι απλά ένα βουνό, generic. Είναι το Fuji. Okay. Και επίσης, αν δεν κάνω λάθος, η ιαπωνική σημαία είναι η μόνη που έχει δυο emoji. Δηλαδή υπάρχει η σημαία με τον ήλιο και υπάρχουν και οι δυο σημαίες χιαστοί. Α, ναι, μπράβο, σωστό. Ναι. Πολλά ενδιαφέρον, έτσι σπάιση. Έχει και άλλα, απλά μου έρχονται τώρα. Ναι, σωστό. Η διπλή, την οποία χρησιμοποίησα και εγώ για το επεισόδιο για να μπορέσω να τα βρίσκω στα αρχεία. Πολλά ενδιαφέρον. Το τρίτο το εναποθέτω σε εσένα. Πολλά χρήσιμο. Δηλαδή, αν προσπαθήσω να σκεφτώ πώς θα ήταν η ζωή μας χωρίς την εφεύρεση, είναι πολλά περίεργο. Μιλούμε για το flash memory. Δηλαδή, οτιδήποτε έδωσε μας την ευκαιρία να δημιουργήσουμε τα USB sticks για να μεταφέρουμε αρχεία από τον υπολογιστή μας σε έναν άλλον υπολογιστή. Ήταν προπομπός για τα MP3 players, διότι χωρίς την τεχνολογία θα υπήρχαν τα MP3 players και θα είχε και ο φίλος μου ο Steve Jobs μετά τη σκέψη να κάνει το iPhone, δηλαδή βασιζόμενος πάνω στο iPod που ήταν να κάνει έναν τηλέφωνο που να σου παίζει και μουσική. Σωστά. Για να πούμε έτσι λίγο, να πούμε στις γλώσσες τις περίεργες, δεν ξέρουμε καν αν ήταν δική του ιδέα του Jobs, αλλά τέλος πάντων. Καλά, τούτο ναι. Υλοποίηση. Μπράβο. Ωραίος, οκ. Οπότε μιλούμε για κάτι το οποίο έφερε μεγάλη επανάσταση στον τρόπο διαχείρισης της μνήμης που έχουμε σε συσκευές. Γιατί ήταν πολλά γλίωρο και να μεταφέρεις τη μνήμη, αλλά κυρίως και να την αφαιρέσεις. Ναι, σωστό. Διότι γίνεται σε κλάσματα δευτερολέπτων. Εντάξει, πιο παλιά έπαιρνες σου λίγο, εθώρες το λίγο ότι είσαι ένα loading, αλλά πλέον σβήνεις κάτι, έφυγε, εξαφανιστεί. Είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι με τις ταχύτητες πλέον που πιάμε, και μόνο στο flash, και στο ίντερνετ, ξέρω εγώ, εάν πλέον αρχίσει κάτι να γίνει, νομίζω η υπομονή μας εξασθενεί μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου, αν θα γίνει η δουλειά μας γλύωρα. Ναι. Δηλαδή, κακόμαθε μας κάπως. Κακόμαθε μας, ναι. Είναι η αλήθεια, τούτη ταχύτητα. Κοίταξε, συνηθίζεις με κάποια πράγματα. Δηλαδή, πιο παλιά που δεν μπορούσαμε καν να φανταστούμε το πώς ήταν τα πράγματα. Πιάνω πάσα μου το χτεσινό που μου είπες για τα video games. Θυμούμε να παίζουμε FIFA 98 με φίλους μου σπίτι και να βλέπεις τον παίχτη ότι δεν διεκρίνες φάτσα. Θόρες κάποια στοιχεία. Και ήμασταν για μέσα σε φάση και να λέμε,
δεν πιστεύω ότι επετύχαν τον τόσο πολλά. Και θεωρώ τώρα μητσούς να παίζουν FIFA το αντίστοιχο τέλος πάντων του 2026 που είναι σαν να και φωτογραφία του παίχτη. Ναι, νομίζω ότι ευκαινεί ότι όντως έχεις το στην ομάδα σου. Γι' αυτόν και το να δεις ταινία αν δεν είναι τουλάχιστον 1080p και πάλι μπορείς να μην θέλεις να δεις αν είναι 1080p, αλλάσεις και βρίσκεις καλύτερη ποιότητα και βίντεο στο YouTube κτλ. Έτσι έμαθαμε. Και δεν είναι κακό να γίνουμε έναν υπόμονη, έτσι έγινε. Είναι οι απαιτήσεις τέλος πάντων της εποχής. Σίγουρα. Ωραίος. Θα πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι έναν χάπι, το οποίο μπορείς να κοιμάσαι μέσα. Τέλος πάντων, σαν σε σχήμα χαπιού είσαι μέγεθος χαπιού, το οποίο μπορείς να κοιμάσαι μέσα. Τι μπορεί να είναι αυτό? Μάλιστα. Που είναι διαδεδομένο πλέον. Λοιπόν, είναι τα ξενοδοχεία, τα κάψουλ. Σωστός. Σε οποία δεν έμεινα ποτέ. Disclosure δαμε. Όντως. Ναι, δεν έμεινα ποτέ. Λόγω κλειστοφοβίας ή απλά τύχη? Είναι κλειστοφοβία. Θέλω δωμάτιο και ας είναι όπως είναι. Ωραίος. Θα ήθελες να το κάνεις για την εμπειρία ή προτιμάς να μένεις το... Θα ήθελα να το κάνω για την εμπειρία. Με την προϋπόθεση ότι να μπορώ, όπως είναι το κρεβάτι, να κάτσω μέσα και να μην ακουμπάει ναι, και λέμε στο ταβάνι. Η αλήθεια είναι, θα πάρω μια μικροκλίμακα τούτου που είναι και το camper van που έχω, που το κρεβάτι στην ουσία προφανώς αν θα βγεις στις σκάλες είναι που πάνω από τον οδηγό, κλασικά θα πρέπει να είσαι οριζοντιωμένος. Εμένα πήρα μου λίγο χρόνο, γιατί νιώθεις κλειστοφοβικά, γιατί κάνουν καλοκαίρι έντζε ζέστη πολύ, πεθανίσκεις, κρούζεις. Πήρε μου λίγο χρόνο λόγω τούτου. Φυσικά, επειδή η μια μερικά είναι ανοιχτή, δεν ξέρω πώς θα το αντιμετώπιζα. Να ήταν και κλειστόν κιόλας στο καπάτσι, λέτσε, να κάνω σολάριουμ χωρίς θερμοκρασία. Ο εφευρέτης, να πούμε ότι είναι ο Κίσο Κουροκάουα. Ωραίος. Εντάξει, προφανώς η χρησιμότητα για να κοιμάσαι σε μια πόλη που προφανώς περιορίζονται ή τέλος πάντων έχεις παραπάνω κρεβάτια σε πιο μικρά ξενοδοχεία. Τούτος είναι ένας λόγος. Έχεις καλύτερη εξοικονόμηση χώρου. Ναι. Σίγουρα έχει εξοικονόμηση χώρου, γιατί εντάξει, δεν μιλούμε για δωμάτιο, μιλούμε για ένα δωμάτιο στο μέγεθος ενός κρεβατιού. Ακριβώς. Κάτι γλίωρο, μπορεί κάποιος να μην μείνει καν τη νύχτα μέσα. Δηλαδή, κάνεις διάλειμμα από τη δουλειά και πάει και πέφτεις. Σωστό. Να πούμε ότι η αρχική αντίδραση ήταν κάπως σαν φέρετρα για ανθρώπους. Έρευνα της εποχής καταγράφουν έντονη δυσφορία, μικρή χώρη, καμία ιδιωτικότητα, σχεδόν γελιά. Αναφέρουν περιστατικά επισκεπτών που εγκατέλειψαν τα capsule hotels από κλειστοφοβία. Εργαζόμενοι τα χρησιμοποιούσαν για να κοιμηθούν ανάμεσα σε βάρδιες, μέχρι που η πόλη έγινε τόσο ακριβή που ο ύπνος σε κάψουλα μοιάζε πολυτέλεια. Η ανάγκη νίκησε το φόβο. Στην ουσία ξεκίνησε από την ανάγκη των εργατών για να κοιμούνται, και μετά σιγά σιγά άρχισε να γίνεται κάπως σαν trend. Και μπήκε με το micro-living και minimalism που ήρθαν έτσι στη ζωή μας. Μπορώ να πω ότι ο δυτικός κόσμος, τέλος πάντων οι τουρίστες που είναι δυτικών κόσμων, έδειξαν ένα απίστευτο fascination σε τούτο, με ένα πολλά ζωηρό ενδιαφέρον και έκαναν το viral. Είναι που τα πρώτα πράγματα θεωρώ που γίναν τόσο viral τα τελευταία, ξέρω εγώ... 10. Όχι, παραπάνω. 20 σίγουρα. 20, okay. Στην Ιαπωνία. Η αλήθεια είναι ότι αντιμετωπίζεις καταστάσεις τις οποίες πάμε να ζήσουμε τούτο capsule hotel, τέλει. Μα να είσαι λίγο στενό κοπά, δεν πειράζει, ξέρω εγώ. Και λαλείς του να πάει σε ένα camping, μα έχω κλειστοφοβία μες στο τσαντήρι. Εντάξει, ναι. Εγώ σε φάση, ωραία. Εντάξει, να πούμε ότι το αρχιτεκτονικό κίνημα metabolism ξεκίνησε να το χρησιμοποιεί τούτο. Παραπάνω λεπτομέρειες μπορείτε να βρείτε για το metabolism. Αλλά δεν σχεδιάστηκε ως ύπνος, αλλά ως φιλοσοφία χώρου. Τούτη ήταν η φάση για να μπορέσουν να το προωθήσουν, φαντάζομαι. Δηλαδή, δεν ήταν τούτο, αν έχουμε χώρο, υπάρχει και αυτός ο τρόπος, τέλος πάντων, εμπειρία. Μια εμπειρία, φαντάζομαι. Τούτο όσον αφορά, εγώ δεν ξέρω, νομίζω θα ήθελα να το κάνω, αλλά ναι. Αν κλειδώνουν η πόρτα, δεν ξέρω το πώς είναι. Όπως σαν σανσέρ, έχω την ίδια αναισθήση ότι μπορεί να κλείσει, γιατί δεν ξέρω αν σου έτυχε. Όταν είμαστε μητσί, υπήρχε μπάντα κοινός ο φίλος που ήταν να μπαίνατε μέσα. Να πατήσετε το στόπ για πάσα. Κλασικά, ναι, σίγουρα. Και μετά λειτουργούσε πάλι για να... Έτυχε μου όλες φορές να πατήσει κάποιος φίλος μου το κουμπί. Δεν ήμουν ποτέ που το επάτα, διότι ήταν να τρέμω εν τω μεταξύ. Ούτε εγώ.
Αλλά ευτυχώς επατούσαν το και μετά δούλευκε κανονικά. Δηλαδή, άμα επάτας να σε πάρει σε συγκεκριμένο όροφο, ασχέρως ότι είχες πατήσει το stop και σταμάτησε, επιένε. Alright. Επόμενο είναι αυτό που ανέφερες πριν, που ήταν ίσως το ένα δέος αντίπαλο, τα combini, τα convenience stores. Mm-hmm. Πώς θα είναι μια από τις προτεραιότητες σου όταν πάτησες πώς στην Ιαπωνία? Η πρώτη προτεραιότητα. Η πρώτη. Οκ. Και πώς, δεν μπορεί να πιάσεις που το ράφι πρώτα. Το σίγουρο, κάτι το οποίο θα είναι γλίωρο και πολλά χορταστικό, είναι στο άλλη ώρα. Και τούτον είναι το ονίγυρι. Το ονίγυρι είναι κοινώς η μπάλα με ρύζι. Τέλειο. Που εγώ συνήθως προτιμώ να έχει έστω λίγο ψαράκι μέσα, να είναι λίγο μαριναρισμένο με σόγια και αν έχει και ξέρω εγώ λίγο φίτζι γύρω, μια χαρά. Ή κανένα σίσο, έτσι. Ναι. Έτσι τέλειο μποδιά, μια... Τέλος πάντων, εγώ μάθα το τελευταίο, τον και άρεσε μου γιατί έχει το spice, το χόρτον, έτσι, μια... Ναι, είναι κάτι το οποίο, αν το συγκρίνουμε με άλλα φαγιά, είναι λίγο bland. Δεν ξέρω ότι τρώεις τον ονίγυρι γιατί έχει τη γεύση. Πρέπει να το βουτήσεις μες στο κάπου. Μπράβο, είναι πολλά ωραία η γεύση του όμως. Ενώ νιώθεις πολλά ώρα την ώρα που τρώεις, νιώθεις ότι τρώεις Ιαπωνία, είναι πολύ σημαντικό το πράγμα. Και ένα απίστευτα χορταστικό. Να πούμε ότι προφανώς τα κομπίνι, για να τα αναφέρουμε και τα στοιχεία, είναι ότι είναι τα πάντα σε 50 τετραγωνικά. Ναι. Εντάξει, φαντάζομαι ότι υπάρχουν και υπερβολές διάφορα μεγέθη, τα αλλά περίπτερα τα μικρά. δικά μας που είναι mini market και τα λοιπά. Η αρχική αντίδραση ήταν ποιος θα ζει από mini market. Έρευνες αστικής ζωής δείχνουν ότι τα κόμπινι θεωρήθηκαν προσωρινή λύση, μία λύση ανάγκης. Μικρά μαγαζιά για έκτακτες ανάγκες, με τον χρόνο καταγράφηκαν περιπτώσεις όπου οι ηλικιωμένοι βασίζονταν σε αυτά για καθημερινά γεύματα και υπηρεσίες. Τελικά, το προσωρινό έγινε σταθερό και ολόκληρη η καθημερινότητα σε 50 μόλις τετραγωνικά. Τέλος πάντων, το ότι έγινε τρόπος ζωής, φαντάζομαι κάτι που δεν ξέρω, μήπως γνωρίζεις αν τα vending machines ήρθαν μετά. Υποψιάζομαι πως ήρθαν μετά, αλλά δεν μπορώ να ξέρω. Φαντάζομαι στις ανεξέλιξη θα ήταν κάπως... Ναι, και εντάξει, το θέμα με το κόμπινι είναι ότι αν και είναι η ιαπωνική εφεύρεση, είναι κάτι το οποίο βασικά προϋπήρξε το αντίστοιχο mini market το αμερικάνικο μοντέλο, απλά οι Ιάπωνες μεταξελίξαν το 7-Eleven για παράδειγμα, που είναι αμερικάνικη αλυσίδα, απλά το franchise της Ιαπωνίας είναι πολλά καλό. Νομίζω μια από τις περιπτώσεις που θυμούμαι και εγώ, κάποια ντοκιμαντέρ που ξεπέρασε το πρωτότυπο, ναι. Ναι. Δηλαδή που... Πάει τα πάρα πολλά καλά, είναι πολλά πιο οργανωμένο, είναι πολλά καλύτερο το φαΐν που προσφέρουν. Και όταν λέω φαΐν εννοώ φαΐν της ώρας, δηλαδή να φάεις τηγανιτών κοτόπουλων ή μπαομπάνς. Έχει και μαγειρευτά, ας πούμε. Μαγειρευτά όχι, έχει όμως για παράδειγμα μέσα στο ψυγείο ειδικό μπολ με ράμεν, όχι το αποξηραμένο το ράμεν, μπολ με έτοιμο ράμεν με το σως του και έχει έναν κάτι σαν σακουλάκι που το τραβάς, εντάξει, για να μπει το σως μέσα και να το βάλεις να ζεσταθεί μες στο microwave. Τέλειο. Είτε να το κάνεις τσαμέ, είτε να πάρεις στο ξενοδοχείο σου που έχει microwave είτε στο δωμάτιο είτε στον προθάλαμο. Σωστό. Ερώτηση, νομίζω έχει και μερικά κουπούτια, δεν είναι της ώρας τώρα, αλλά που ζεσταίνει το ίδιο το κουτί. Έχει τούτον που λέει στα bento box συνήθως. Μπράβο, ναι. Και να πούμε με τις θικούες. Που συνήθως είναι για τα παιδικά, έτσι, για το νηπιαγωγείο, τέλος πάντων για παιδιά που ετοιμάζεις στο lunchbox. Κίνα συνήθως όταν μιλούμε για τα ταξιδιωτικά, δηλαδή τούτον είναι το Ekiben, από τις λέξεις Eki που είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός ή σταθμός και Ben το bento box, κόφκουν ουσιαστικά, clipping. Έχει ορισμένα τα οποία πατάς έναν κουμπούι, τραβάς κάτι και ξεκινούν και βράζουν που μόνα τους. Πολλά σπουδαία. Εν τέλειο, ναι. Άλλη τεχνολογία. Επόμενο, τι μου έχεις ετοιμάσει για δεύτερο? Τι μου έχεις φέρει? Λοιπόν, το δεύτερο είναι το Blu-ray disc, το οποίο επέτρεψε στην ανθρωπότητα, εντάξει, όχι να ζήσει καλύτερα, να βλέπει πιο άνετα κάποια πράγματα. Ναι. Θεωρώ ότι μια τεχνολογία η οποία επέτρεψε μας να έχουμε αυτή τη στιγμή πολλά καλή εικόνα και όθησε ουσιαστικά στην κατασκευή των νέων smart TVs κτλ. Διότι ο άνθρωπος θέλει καλή εικόνα. Και το Blu-ray επέτρεπε σου να δεις μια ταινία όσο καλή και να ήταν σε πολλά καλύτερη εικόνα. Και σε συνδυασμό με την ταχύτητα που λέμε πριν, να μπορέσεις να απολαύσεις
Μπράβο. Ποιοτικά κάτι καλύτερο. Σωστό. Εγώ πιστεύω ότι το Blu-ray Disc είναι ο προπομπός μοντέρνων πλατφόρμων που γνωρίζουμε σήμερα και μπορούμε να κάνουμε δίχα τους, όπως είναι το Netflix, όπως είναι το Amazon Prime για κάποιους, Hulu κτλ. Διότι βοήθησε σε να βλέπεις πολλά καλή ποιότητα εικόνας. Έστω, εντάξει, χρειάζεσαι καλό ίντερνετ, αλλά βλέπεις το γλίωρα. Δεν περιμένεις μανέλα να κάνει loading. Ναι. Το βλέπεις το 4K. Νομίζω, ώσπου να έρθει το φαγάκι σου, ήδη είδες τα πρώτα 10-20 λεπτά. 100%. Είναι το fast food της εικόνας. Ακριβώς. Οκ. Hey, κατσαρίστερες, κατσαριστρούθκια μου. Διακόπτω μόνο για λίγο για να πούμε ότι σε τούτο το ταξίδι κουβαλάμε γενικότερα. Κουβαλάμε στις αποσκευές μας τις αναμνήσεις μας, σωστόν, αλλά όχι μόνο. Μαζί με τις κυριολεκτικές αποσκευές πρέπει κάπου να μπουν τα ρούχα για το ταξίδι μας και να φύγουμε και χώρο για τα δωράκια του γυρισμού. Να είναι ανθεκτική και ασφαλής η βαλίτσα μας. Να έρθει το κυριοποιείο της γιαγιάς, να έρθει και ένα lunchbox ρε αδερφέ που την Ιαπωνία, να φέρουμε και το μάτε μας ρε φίλε. Το μάτε μας με το καλαμάκι το ωραίο που την μακρινή Αργεντινή με το σιδερένιο το καλαμάκι. Είμαστε και οικολόγοι. Εγώ πάντως ήβρα τη λύση. Εγώ θα πάω στο επόμενο που είναι ένα, μπορούσες να το πεις και παρεμφερές, που είναι το μπλε, το LED στην ουσία. Ναι. Το οποίο όταν έψαχνα, δεν ήμουν σίγουρος αν θα το βάλα, αλλά στην πολλή ώρα λαλώ και εγώ, ρε φίλε, είναι πολύ σημαντικό το πράγμα για τη ζωή μας, σαν χρησιμότητα. Και να ξεκινήσουμε έτσι να πούμε 1-2-3 πράγματα. Επήραν και Νόμπελ οι κύριοι που να αναφέρουμε τώρα το 2014, που είναι ο Ισάμου Ακασάκι, ο Χιρόσι Αμάνο και ο Σούτζι Νακαμούρα. Η χρησιμότητα ήταν για την εξοικονόμηση της ενέργειας. Το μπλε LED ολοκλήρωσε την τριάδα κόκκινο, πράσινο, μπλε, που ήταν απαραίτητη για την παραγωγή φωτεινού λευκού, ενεργειακά αποδοτικού φωτός, φέρνοντας επανάσταση στην τεχνολογία φωτισμού στις οθόνες smartphone και στις τηλεοράσεις. Μάλιστα. Άρα έρχεται και κουμπώνει και καλή εικόνα που λαλούμε τώρα. Πολλά ενδιαφέρον. Ήταν τέλεια πάσα. Εν το οργανώσαμε, αλλά η εγκεφάλη ευκήγε τέλεια. Η αρχική αντίδραση τώρα. Ποιος νοιάζεται για το χρώμα? Μάλλον είναι στη σχολή τυφλών που το καθιδρύσαν, τέλος πάντων. Μια τσι είπαμε και χτες στο πρώτο επεισόδιο, μπορείτε να πάτε να δείτε τα ωραία τις γραμμές, έτσι, πώς ονομάζονται. Τέντσι, πλακίδια τέντσι. Πλακίδια τέντσι. Επανερχόμεθα στο επεισόδιο μας. Ποιος νοιάζεται για το χρώμα? Τεχνολογικές μελέτες δείχνουν ότι το μπλε LED αποτελούσε ακαδημαϊκή λεπτομέρεια, θεωρήθηκε άχρηστο για χρόνια, ένα χρώμα παραπάνω. Όταν όμως βραβεύτηκε με Νόμπελ και επέτρεψε σύγχρονες οθόνες, στις σύγχρονες οθόνες τη λεπτομέρεια, μάλλον και η λεπτομέρεια έγινε θεμέλιο της ψηφιακής ζωής, χωρίς αυτό δεν θα υπήρχαν οθόνες, smartphone και σύγχρονος φωτισμός. Και κάτι τελευταίο έτσι ωραίο, το πώς μπήκε βασικά στη ζωή μας ήταν μαζική απέτηση και άμεσος εξυγχρονισμός της προϋπάρχουσας τεχνολογίας. Και ένα fun fact, ο Νακαμούρα ήρθε σε σύγκρουση με την εταιρεία του για τα δικαιώματα. Και κλασικό παράδειγμα, τέλος πάντων, εφευρέτη, παύλα, ξέρω εγώ, εταιρείας, εταιρικού κτλ. Το πώς εξελίχθηκε μπορείτε να το ψάξετε, να μας γράψετε και στα σχόλια. Δεν τα κάνουμε νουλάνεις. Σωστό. Λοιπόν, το στοιχείο που το χαρακτήρισε και ήμουν λίγο διστακτικός που λες ήταν το γεγονός ότι για το μπλε το LED ήταν ότι είναι κάτι από το δεν το βλέπεις, άρα την ίδια ώρα δεν του διάσει την υπόσταση που θέλεις. Κάτι που με το Θεό είναι διαφορετικό. 100%. Ενώ πιστεύεις ότι τη σημαντικότητα του, να πιστέψουμε και στη σημαντικότητα του Blue LED. Μπορείς μόνο με το χέρι στην καρκιά να αδικήσεις εκείνους που δεν το υπολογίζαν τότε. Για το Θεό, για το... Όχι, για το Θεό είπαμε. Έτσι θέματα δεν τα πιάνουμε. Δεν τα πιάνουμε γιατί δεν ξέρω. Εγώ δεν τους αδικώ. Μπορεί να μου και σε εκείνους που ήταν να πούνε ποιος νοιάζεται τώρα για τον μπλε LED, ας πούμε. Όχι νομίζω, απλά νομίζω εμείς ήμασταν στην κατηγορία που όταν έγινε η έξαρση θέλαμε πάντα το καλύτερο, άρα εννοείται ότι το πήρες de facto ότι είναι πάνω.
Ακριβώς. Μιλώ τώρα να είμαστε σε εκείνη την εποχή. Ούτε μένα ήταν να με νοιάζει. Ποιος σχέστηκε τώρα για το μπλε LED. Εντάξει, νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά ηλικιακά απασχολούσε με να εκτιμήσω την τεχνολογία, ήθελα να την απολαύσω. Ναι. Πώς είναι μια ωραία συνταγή που να πάει σε ένα σουσάδικο, ας πούμε. Ή να το πούμε, θυμάσαι την σκηνή που την ταινία με τα χτυποκάρδια στο θρανίο, νομίζω με τη Βουγιουκλάκη. Ναι. Θυμάσαι την ταινία? Θυμούμε την, ναι. Και έχει μια σκηνή που ήταν να της έκαμε μάθημα ο Κωνσταντίνο ο ηθοποιός και πήγαν στην πολλά γνωστή σκηνή που στο ζαχαροπλαστείο. Ναι. Θέλω έναν προφιτερόλ, λέει, και ο άλλος προσπαθούσε να του εξηγήσει τι είναι και απειβδισμένος, δηλαδή του, σε παρακαλώ, δεν θέλω να το μάθω, θέλω να το φάω. Να φέρουμε και το πράγμα, δεν χρειάζεται να μου πεις τη συνταγή. Ακριβώς. Άρα ναι, μετά από εκείνον, όταν ξεκίνησες να μένεις απλά πειθικό και να αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει τεχνολογία για να μπορέσεις να την εκτιμήσεις καλύτερα. Ναι, μετά από εκείνον ήταν να δει για τον Blue LED. Ναι, παίρνει χρόνια για να ενδιαφερθεί κάποιος. Εκτός αν έχει γενικότερα μια μεγάλη έφεση στην τεχνολογία γενικότερα. Ναι, ή αν είναι ο ίδιος ο εφευρέτης. Ναι, σίγουρα. Πού λες, το επόμενο hint, έτσι για να το μαντέψεις, έχει να κάνει με την εισαγωγή του πρώτου επεισοδίου μας και έχει να κάνει με κάπως μουσικότητα. Τι μπορεί να είναι αυτό? Κάτσε. Καραόκε. Μπράβο. Ωραίος. Το οποίο αν είναι χειμώνα στην Κύπρο είναι καραόλε. Καραόλε, μάλιστα. Και θέλω να ακούσω ότι σας αρέσκουν έτσι πράγματα, είναι κατσάτε. Μπράβο, για να κατσάτε. Του είναι τα κλειώδη σχόλια να μείνουν έξω, σε παρακαλώ. Λοιπόν, και ήρθε μου στο νου ο Χλαπάτσας για κάποιο λόγο. Γλιώδης υβρίδιο. Γλιώδης υποκείμενο και λέει ευχαριστώ πολύ, πάντα ονειρευόμουν να προδώσω την πατρίδα μου. Τέλος πάντων, πάμε, φεύγουμε από την Χλαπάτσα. Επικός πάντως. Επικός, Θεός. Επικός. Καραόκε εφευρέτης ο Νταϊσούκε Ινούε, αν τον λαλώ σωστά. Ινούε, νομίζω. Εσιού και γιου και Ινούε. Ωραία. Ινούε. Χρησιμότητα προφανώς ήταν εκτόνωση και κοινωνικότητα. Να βάλουμε και με έναν λιθαράκι και να μου το επιβεβαιώσεις ή όχι, ότι μιλάς για κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η εκτόνωση των στοιχείων είναι ένα πράγμα το οποίο σαν λαός όταν δουλεύουν κυρίως δεν το έχουν σωστά, άρα την ώρα που θέλουν να ξεκουραστούν. Κάτι που προφανώς εμείς μπορεί και να μην το αντιλαμβανόμαστε πλήρως, γιατί είτε δουλεύεις είτε δεν δουλεύεις, η διάθεση σου είναι η ίδια. Η διάθεση κούλους μας. Ναι, εξαρτάται. Αν σε πληρώνουν κιόλας, ναι, εννοείται. Καλά, σίγουρα. Να πούμε ότι η αρχική αντίδραση, γιατί να πληρώνεις για να τραγουδάς άσχημα. Ναι. Κάπως τούτο. Κοινωνικές μελέτες πάλι. Εν τω μεταξύ, αρέσει και μου μπορεί να είναι δικές μου απόψεις, αλλά βάλεις το κοινωνικές μελέτες. Και κάνει το elevate, κάνει έναν κύρος. Ακριβώς. Λέει και σε τηλεπαιχνίδι που είναι το θεωρώ. Που νομίζω πια μια άλλη διάσταση το θεωρώ. Λόγω των τηλεπαιχνιδιών. Κοινωνικές μελέτες που λέτε, όχι του τα έψαξα, της εποχής δείχνουν ότι το καραόκε θεωρήθηκε αμήχανο. Νομίζω υπάρχει ακόμα σήμερα εδώ. Ναι. Γιατί να πληρώνεις για να τραγουδάς άσχημα, στη συνέχεια καταγράφηκαν ως χώροι εκτόνωσης εργαζομένων μετά τη δουλειά. Το άβολο έγινε τελετουργικό, αποδείχτηκε φτηνή ψυχοθεραπεία με μικρόφωνο. Είναι κλασική περίπτωση to blow off some steam. Ισχύει. Μιλώ για εμέναν και παιδιά που ταξιδεύουμε μαζί στην Ιαπωνία που έτυχε να πάμε. Εμείς πήγαμε για να περάσουμε ωραία, να χαχανίσουμε κτλ. Εσένα όμως συγκεκριμένα, γιατί θα ψαρέψουμε και το κομπλιμέντο, ήρθε η ώρα. Τα ώρα είναι. Δεν έχω ρολόι, αλλά για να τις ανάγκες. Ήρθε η ώρα ότι εσένα θα θέλαμε να σε ακούσουμε έτσι ζайлο. Τώρα μιλούμε για εκείνους που τραγουδούν άσχημα. Η πλάκα είναι ότι σε κάθε παρέα να έχει κάποιον που δεν τραγουδά καλά. Είτε αναμειγνύεται η φωνή του με τις υπόλοιπες, οπότε ένα κομπλεξάριστος, είτε φούλα κομπλεξάριστος και πιάνει το μικρόφωνο μόνος του και θέλει να σου τραγουδήσει και τραγουδάρα βαρβάτη. Δεν ξέρω πώς αισθάνομαι για τον τύπο, είναι η αλήθεια. Παρ' όλα αυτά αρέσκει μου η αυτοπεποίθηση του. Πολλά σημαντικό να είσαι. Είτε είσαι καλός είτε όχι, παίζει ρόλο η αυτοπεποίθηση. Παίζει ρόλο γιατί μπορείς να με πείσεις με όταν σπίτες. Ακριβώς. Ναι, μπορείς να με πείσεις. Έχεις την εμπειρία καθόλου? Καραόκε. Σίγουρα. Με παρέες, εντάξει, δεν πήγα ποτέ μόνος μου, είπαμε. Ναι. Να είναι μικρές τώρα σχετικό. Έτυχε να πάω με 5 έως 10 άτομα. Είσαι κατάσταση. Ναι, και ήταν πολλά σπουδαιοδορίες στα καραόκε. Εντάξει, δεν υπάρχουν ένα στυλ καραόκε.
είναι διάφορων ταχυτήτων τα καραόκε στην Ιαπωνία. Υπάρχουν οι αλυσίδες, όπως είναι το Big Echo. Θεωρείται διαφήμιση. Λοιπόν, που είναι το μοντέρνο που πάει στο αμέ, ενώ τα μικρόφωνα σου μια ωραία συσκευή, παραγγέλνεις φάιν ποτό αν θέλεις, και το ποτό είναι καταπληκτικό. Θυμούμαι τις πιο τελευταίες φορές είδα τη μεγάλη μπύρα. Λέει, μεγάλη μπύρα το μένω. Ναι. Λοιπόν, και λέω, εντάξει, είναι λίγο ακριβή για μεγάλη μπύρα, αλλά να την παραγγείλω. Και τελικά ήταν 2 λίτρα. Okay. Ήταν όπως το βάζω. Που κανονικά ο Ιάπωνας έλεγε σου βάλε στα ποτήρκα που το βάζω. Σου κρατούσα το βάζο. Μα βάζω. Βάζω. Και υπάρχουν όμως και πιο παραδοσιακά τα λεγόμενα απάχικα καραόκε. Αυτά είναι. Που πάει εν τον μπαράκι, έχει τραπεζούθια και πάει συνέχεια στον μπαρ και λέει του μπάρμαν θέλω το τραγούδι και λέει οκ, στη σειρά να παίξει σε 5 τραγούδια από τώρα. Ζεστάνε φωνή με έναν ουίσκι. Μπράβο. Και άμα το άβολο ενώ ότι σε βλέπει μόνο η παρέα σου, βλέπουν και άλλοι θαμώνες. Α, περίμενε. Είναι πιο. Άρα. Εν είσαι μόνο με την παρέα σου. Έχει θαμώνες κανονικά, αλλά εκείνο που με δίδαξε η ιστορία είναι ότι στην Ιαπωνία, αν τραγουδήσεις κάτι τύπου παλιά rock and roll, κυρίως Elvis, εντάξει, ένα σταθούν και σε χειροκροτούν. Ναι. Νομίζω ο Elvis ήταν ένα από τα παραδείγματα που λατρεύουν και ο Freddie Mercury από ό,τι θυμούμε. Ο Freddie Mercury, ο Bowie. Ναι, η αλήθεια είναι ότι σαν το κοινό της Ιαπωνίας φαντάζομαι και από ό,τι θεωρώ είναι μοναδικό, εξού και αρκετά live που μπάντες τεράστιες ή δημιουργούς τεράστιους βγάλουν live in Japan κάπου τέλος πάντων. Παίζει τον ρόλο. Ναι, και όχι μόνο και live. Αν δεις, ας πούμε, δεκαετία του 80 πόσα τραγούδια γραφτήκαν και αναφέρουν τη λέξη Japan, ή και με την αναφέρουν, καταλαβαίνεις, ας πούμε, ότι για την Ιαπωνία, ας πούμε, το Tokyo Nights. Τούν τα πράγματα. Για την Ιαπωνία. Ξέρω, εκτός αν για το Τόκιο της Αθήνας που λέει. Μπορεί. Μπράβο, το Τόκιο της Αθήνας. Λοιπόν, δημιουργήσαν ένα χαρακτήρα της Ιαπωνίας, ο οποίος δεν υπήρχε, αλλά συνεχίζει να υπάρχει μέχρι σήμερα, και είναι το cult. Δηλαδή η Ιαπωνία της φωτεινής πινακίδας, η Ιαπωνία της γλίωρης ταχύτητας, τέρματα γκάζια, έτσι Ιαπωνίας. Okay. Οπότε ναι, απλά οι Ιάπωνες είναι κολλημένοι, αρέσκουν τους πολλά τα παλιά. Γι' αυτόν και εκτιμούν Elvis και έτσι πράγματα. Okay. Να θυμίσουμε και την τεχνική που την αγαπημένη μας το Kintsugi. Μάλιστα. Με την επιχρήσωση των παλιών. Βασικά να κατασκευάζεις κάτι και επιχρυσώνεις το και διάσεις του μια νέα ζωή. Πόσα ήταν το εισιτήριο ή η συμμετοχή σου, θυμάσαι? Περίπου. Εν είδα φτηνό, να σου πω. Εκείνο που είχαμε κάνει για να αξίζει, καταρχάς αφιερώνεις ώρα, δηλαδή κλείς για σίγουρα 1,5-2 ώρες και βάλεις και ποτόν unlimited. Okay. Διότι το κάθε ποτόν μετά να σου έρχεται πάρα πολλά. Ωραία. Νομίζω κάτι τέτοιο για 1,5 με 2 ώρες ήταν 20 με 25 ευρώ το άτομο. Ωραία. Ήθελα να καταλήξω κάπου ευτυχώς. Ο ψυχολόγος να πιάσει σίγουρα τα διπλάσια. Άρα προτιμήστε να τραγουδήσετε, να το βγάλετε και από το σύστημα σας και που ξέρετε μπορεί που ερασιτέχνης να κάνεις μια καριέρα under the radar που φαντάζομαι να έχει τέτοια παραδείγματα. Υπάρχουν παραδείγματα σίγουρα, απλά διαφεύγουν μου διότι γενικότερα η γνωστή μουσική ιαπωνική είναι τον J-pop. Που εγώ ας πούμε είναι έμπορο. Δηλαδή αν μπορώ να σας το κάνω παράδειγμα για το πώς νιώθω για την J-pop, είναι το παράδειγμα στο Friends που λέει το αφεντικό της Rachel για το πώς νιώθει άμα να ακούει τη Phoebe να τραγουδά. Κάπως έτσι. Εν τα αντέχω ας πούμε. Έχω μια υποψία ότι σου αρέσκει. Πώς θα ευχαριστώ το συμπέρασμα? Εν τω μεταξύ, ο ιδιοκτήτης του, τέλος πάντων ειδικά αν εκμεταλλεύεται και κανέναν από τους άνθρωπους που μπορεί να γίνουν γνωστοί, νομίζω είναι όπως τη Μούια που τρίφηκε τα χερούθια της γιατί πληρώνει ο ίδιος ο πελάτης αντί να πληρώνεται. Ναι, όντως έρχονται πάρα πολλά λεφτά μέσα και από τουρίστες, αλλά κυρίως που ντόπιους. Δηλαδή είναι ντόπιοι που συντηρούν τα καραόκε μπαρ της Ιαπωνίας. Εντάξει, να πούμε για την ιστορία ότι ο κύριος εφευρέτης ο Νταϊσούκε Ινόε, δεν καταχωρήθηκε τούτη πατέντα, έτσι χαθήκαν τεράστια οικονομικά ωφέλη που μπορούσε να πιάσει. Νομίζω επέλεξε το ίδιος να την αφήσει ανοιχτή. Επέλεξε το, ναι. Άρα να χάσει λεφτά. Εντάξει, μια χαρά. Ήθελε να αφήσει κάτι για την ανθρωπότητα, πιστεύω. Θυμίζει μου τους χαρακτήρες που λατρεύεις να θωρείς στα Hollywood, αλλά αν τους αντιμετώπιζες τέλος πάντων, αν τους έβρισκες στην κανονική ζωή, ήταν αλλά λες, όχι είναι απλά ήρωας, μπορεί να είναι και λίγο ηλίθιος. Τέλος πάντων, εντάξει. Επόμενο μας, θέλω να είσαι sharp. Ξέρεις, είμαι γενικότερα πολλά sharp.
Πάρα πολλά. Σαρπάκιας. Πάρα πολλά. Σάρτα μου θύμισες μεταξύ, θύμισες μου μπορούν το Αγγλία, πρωτάθλημα της μάπας δεκαετία του 90, Παναγία. Με το χορηγό. Ναι. Top. Έχω ζω τον προπομπόν τούτου που λέμε smartphone. Που ναι, είχε κάτι που έχουν τα smartphone, οπότε θεωρείται προπομπός. Εν είχε πολλά πράγματα που έχουν τα smartphone, αλλά πάλι χάραξε έναν δρόμο. Και ήταν η Sharp, η οποία δημιούργησε το πρώτο κινητό με κάμερα. Okay. Δηλαδή έπιασε μια κάμερα που τη θεωρούμε έναν κανονικό μέγεθος κάμερας, ακόμα και σήμερα εντός. Και έπιασε, έβαλε καμερούαν πάνω σε κινητό της τεχνολογίας. Μιλούμε τώρα 2000. Okay. Δεν περιμένετε 1080 τώρα. Με τίποτε. Βασικά δεν ξέρω και με την κάμερα είναι τα φωτογραφίες εύκολες, αλλά κάποιος έπρεπε να το ξεκινήσει. Κάποιος έπρεπε να βάλει το share. Ακριβώς. Οπότε είναι το πράγμα εδώ και σου. Γιατί μιλώ ότι εδώ έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε μετέπειτα τα smartphone. Διότι έδειξε σου ότι και σε μια μικρή συσκευή, που εντάξει δεν ήταν τόσο μικρή, αλλά ήταν ούτε τεράστια, ότι μπορείς να βάλεις και κάμερα πάνω, και μπορείς να βάλεις και άλλες πλακετούες, και άλλα πράγματα, και φτάσαμε στο smartphone του σήμερα. Που καταντήσαν. Μάλιστα. Okay, και έχω την εντύπωση ότι κάτι παρόμοιο έχεις και εσύ. Έχω κάτι που αναδιπλώνεται, που ήταν τα folding phones. Μάλιστα. Τα οποία να πούμε ότι, έτσι για να καταλήξουμε το ωραία μας τα επεισοδιάρες, ο παρέας διαπώνων ακόμα με το φορτηγό μποξό. Μιλούμε, λέει και είπαν τον να γράφουν η ώρα τάδε, πήγαινε να τους έβρεις. Ήρθε να μας ακούσει. Μπράβο. Και η μπιζού μποξό προσπαθεί να μας διαφυλάξει. Και θυμίζεις το παράδειγμα που λες, χαρακτηριστικό που ξεκίνησε το βινίλιο να παίρνει τη διάσταση, να χάνεται λόγω της ψηφιακής μόδας που ήρθε το CD και τώρα έμπαλε στη μόδα. Άρα ξεκίνησε μια κατάσταση και το κινητό που ήταν παντόφλα, πήγαμε στα πιο μικρά, τώρα πήγαμε στα τεράστια και ξεκινά σιγά σιγά να επέρχεται το folding phone. Ναι. Σαν για να δείξεις ίσως εγώ είμαι διαφορετικός. Και να πιέζει ένα folding phone. Θέλεις και hot take. Βοηθά το hot take πάντα. Εν μπορώ να τα θωρώ τα folding phones τα σημερινά. Περίμενε, sorry, μιλούμε γιατί έχει δύο. Είναι εκείνο που είναι ήδη παντόφλα και απλά νύστην και γίνεται διπλή παντόφλα. Ναι. Εκείνο που λαλείς ή τα μικρά. Όχι, εκείνο. Τα μικρά, γενικότερα δεν είχα πολλά στη ζωή μου. Έναν είχα, folding phone, να θυμούμε καν το μοντέλο. Δεν έχουμε μικρά πράγματα εμείς στη ζωή μας. Όχι. Go big or don't go at all. Μπράβο. Λοιπόν, οπότε, το να θωρώ το παλιό, το folding phone, πόσο μοντέρνο ήταν ότι επέτρεπε σου ανα πάσα στιγμή να έχεις και οθόνη, να έχεις και το πληκτρολόγιο σου σε μια εποχή που χρειάζεσαι το πληκτρολόγιο, και να θωρώ το σημερινό, που είναι ήδη παντόφλα, τα γέρημα. Και εκτός που είναι παντόφλα, είναι και πασί. Ναι. Δηλαδή, βάλεις το μες στην τσέπη και δεν το χωρεί. Ισχύει. Τώρα είναι να το ανοίξω και να γίνει tablet. Που να μείνει μαύρο, πια ένα tablet. Η αλήθεια είναι ότι βλέπω ανθρώπους, κυρίως του τύπου τα πιάνουν οι άνθρωποι για να δουν τη μάπα. Ενώ, ναι. Ξέρω εγώ, σε λίγο να έχει και αναρτημένο που πίσω πώς είναι τα compatibility, τέλος πάντων η επεξεργασία χώρου και στα camper van που είναι και να σου βγάλει την πείρα σου σε λίγο. Καρατζίνο, ναι, σίγουρα η τεχνολογία κάπου να βάλει κάτι άλλο. Κοίταξε, που την εμπειρία μου εμένα, επειδή γενικότερα, εντάξει, έτυχε να έχω πολλά παντόφλες κινητά. Και κάποια στιγμή εσυχάθηκα τα βασικά. Πλέον, στο μέγεθος του σερκού μου, που εντάξει είναι ένα sharing τεράστιο, θεωρώ ότι το καλύτερο μέγεθος, βασικά το πιο μεγάλο που μπορώ εγώ να διαχειριστώ, είναι το μέγεθος του iPhone του Pro. Ή του iPhone, το κανονικό βασικά, ή το Max. Το Max για μένα είναι τεράστιο. Άρα είναι φτιάρι. Ναι, θέλεις όντως φτιάρι. Αντρικό σέρι, ρε φίλε. Και ένα μεγάλο σέρι, τέλος πάντων. Να πούμε τώρα έτσι ότι η αρχική αντίδραση είναι γιατί να διπλώνει. Όντως, είναι το που συζητούμε. Έρευνες σχεδιασμού. Τα πρώτα αναδιπλούμενα τηλέφωνα θεωρήθηκαν gimmick. Κάτι περιττό δηλαδή, μέχρι που ο κόσμος ζήτησε μικρότερες τσέπες και μεγαλύτερες οθόνες. Όταν όμως τα smartphone μεγάλωσαν, η αναδίπλωση επέστρεψε ως λύση. Δεν ξέρω. Το παλιό έγινε νέο. Θυμίζει τον κύκλο στη μόδα που μετά από κάποιο χρονικό διάστημα θέλει προϊόντα τεχνολογίας και αισθητική να επιστρέφει. Είναι το που πάμε. Όπως βινίλια, ρουχισμός, που εμπιωάνεται τα 90's που επιστρέψαν τώρα για κάποιο λόγο που δεν ξέρω γιατί.
Αλλά ναι, και κάτι 70's καμπάνες που είχαμε τα 2.000 στο κλαπ να πάει με την καμπάνα σου. Ναι, ντρέπομαι για λογαριασμό μου. Λόγω καμπάνας. Καμπάνας, ναι. Ήταν κόπα τουλάχιστον. Καθόλου. Κόπα καμπάνα. Όχι, δυστυχώς. Εντάξει, να πούμε ότι τα πρώτα πρωτότυπα ήρθαν που τη Sharp, έτσι, και που την NEC, που την NEC. Ναι, οκ. Νομίζω τούτον ήταν και το αναδιπλούμενο στοιχείο το οποίο έκλεισε το get-tapping των επεισοδίων, νομίζω, με το να αναφέρουμε τούτα. Έχει κάτι άλλο που νομίζω ότι θα ήταν καλό να αναφέρουμε πριν να το πακετάρουμε. Να πάμε να φάμε. Ναι. Αρχικά να σου πω πόσο cool ήταν το τελευταίο εννοώ αναδιπλούμενο κινητό που είχα. Να σε πιάνουν τηλέφωνο, να τσιλάς το κουμπούιν, να νι και να απαντάς. Ήταν πολύ cool. Ναι. Ήταν ναι, όπως το cowboy που πυροβολά πολλά γλύωρα. Νιώθει κλειτ δίσκου τρέφει. Δηλαδή, άρα ναι. Μιλάς για εκείνον που ανεί προς τα πάνω εσύ. Όχι, που ανεί. Από αν είναι κανονικά, okay. Εμένα άρεσε και μου εκείνον είχα κινητό. Και εκείνον είναι καλό. Είχα δυο κινητά. Θυμούμαι το πρώτο ήταν τη Sharp σε συνεργασία με την Vodafone. Που ήταν έναν στην ουσία που άνοιγε και ήταν παντόφλα με καλή κάμερα, πανάκριβο. Θυμούμαι ότι όταν πήγα να σπουδάσω δούλεψα σε λαϊβάδικο μόνο και μόνο για να το πιάω και ήταν ρε φίλε σπούδαζε και πια κινητό 700 ευρώ για κάποιον λόγο. Τότε, το 4-5 αλλά ήταν ότι καλύτερα να μπορούσες να έχεις την περίοδο, έτσι μαύρον, ωραίο, με το κότσινο της Vodafone, ξέρεις, δεν χρειάζεται να πεις τίποτε. Ακριβώς. Αλλά η αλήθεια είναι ότι, επειδή δεν είμαστε συνηθισμένοι με βαρετά πράγματα, με βαριά πράγματα, ήταν ολόκληρος όγκος μες στο... Ήταν όπως τον όλμο που απαντά τηλέφωνα. Νομίζω... Συμπληρώσαμε την κατάστασή μας. Πώς νιώθεις γι' αυτό, την περισυλλογή πληροφοριών και την συνύπαρξή μας σε αυτά τα δύο? Πέρασα πολλά ωραία. Δώσαμε του κόσμου αρκετή πληροφορία. Πολλή πληροφορία μπήκε. Ναι. Άρα εγώ είμαι πάρα πολλά happy γιατί εδώ και μου μια πολύ ωραία αίσθηση και ζεστασάν τούτης της συνεργασίας, έχω να πω. Εννοείται, το ίδιο είσαι πράξα και εγώ. Και νομίζω μπορεί να κάνουμε και κάτι στο μέλλον. Θα δούμε. Κανονίστε πείτε οτιδήποτε, διότι είδατε σήμερα την αντιμετώπιση. Η κατάσταση, η αλήθεια είναι, είσαι την αντιμετώπιση που χρειάζεται. Οι υποίνες εμπαινούμε στο κρεβάτι. Αν ήμουν κανένας που παρεξηγείται, να σηκωστώ αφείο. Έμεινε όμως και κάναμε το. Εντάξει, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε αισίως ως το επόμενο επεισόδιο. Θέλω να προσέχετε τους εαυτούς σας σίγουρα για να ακούτε επεισοδιάκια. Αν θέλετε, κάνετε το έτσι λίγο share και spread, γιατί με τη βοήθεια σας γινόμαστε πιο δυνατοί και χαιρούμαστε να θεωρούμε έτσι διάφορα μηνυματάκια, subscribe κτλ. Σας παρακαλώ και θα τα πούμε σε έναν άλλο επεισόδιο. Ως την επόμενη φορά, γεια σας, για εσάς. Το βλέπουμε. Να μου το πιάσεις. Ήταν πολλά ωραία. Ναι.